Αγαπητά μου αδέλφια, θα διαβάσουμε τη σελίδα 651, σελίδα 651. Συγγνώμη, 41 κεφάλαιο. Μία αλφα και από το εδάφιο 8, σελίδα 651, μία αλφα κεφάλαιο, 41 κεφάλαιο, εδάφιο 8. Αλλά σύ Ισραήλ δούλε μου, Ιακώβ εκλεκτέ μου, το σπέρμα ο Αβραάμ το αγαπητού μου, σύ τον οποίον έλαβον εκ των άκρων της γης και σε εκάλεσα εκ των εσχάτων αυτής και σε είπα, «Σύ είσαι ο δούλος μου, εγώ σε έκλεξα και δεν θέλω σε απορρίψει. Μη φοβού, διότι εγώ είμαι μετά σου, μην τρόμαζε. Διότι εγώ είμαι ο Θεός σου, σε ενίσχυσα, μάλιστα σε ευοήθησα, μάλιστα σε υπερασπίστην δια της δεξιάς της δικαιοσύνης μου. Ιδού πάντες οι οργισμένοι κατά σου θέλουσιν κατεσχυνθεί και εντραπεί. Θέλουσιν είστε ως μηδέν και οι αντίδικοί σου θέλουσιν αφανιστεί. Θέλει ζητήσει αυτούς και δεν θέλει σε βρει αυτούς. Τους εναντιωμένους εισέ. Οι πολεμούντες κατά σε θέλουσιν γίνει μηδέν και ως εξουθένημα. Διότι εγώ ο Κύριος ο Θεός σου είμαι ο κρατών τη δεξιά σου και λέγον προσέ μη φοβού εγώ θέλω σε βοηθήσει. Μη φοβού σκόληξη Ιακώβ. Θνητή του Ισραήλ, εγώ θέλω σε βοηθεί, λέγει ο Κύριος, και λυτρωτή σου είναι ο Άγιος του Ισραήλ. Ιδού εγώ θέλω σε κάμι νέων κοπτερών αλωνιστήριων, όργανων οδοντοτών, θέλεις αλωνίσει τα αιώρη και λεπτύνει αυτά, και θέλεις κάμι τους λόφους ως λεπτών άχυρων, και θέλεις ανεμίσει αυτά, και ο άνεμος θέλει σηκώσει αυτά, και ο νομοστρόβιλος θέλει διασκορπίσει αυτά. Συ θέλεις εφρανθείς τον Κύριον και θέλεις δοξαστεί εν το Αγίο του Ισραήλ. Όταν η πτεχή και η ενδεής ζητήσω συνείδωρ και δεν υπάρχει, η γλώσσα δε αυτών ξηραίνεται από δίψεις, εγώ ο Κύριος θέλω εισακούσει αυτούς. Ο Θεός του Ισραήλ δεν θέλω εγκαταλείψει αυτούς. Θέλω ανοίξει ποταμούς εν υψηλής τόπης και πηγάς εν μέσω των κοιλάδων. Θέλω κάμι την έρημον λίμνας υδάτων και την ξηράν γην πηγάς υδάτων. Εν τη ερήμο θέλω εμφυτεύσει των κέδρων, το δέντρον της ήτης και των μύρτων και την ελέαν. Εν τη ακατοικήτο γη θέλω βάλει την έλατον, την πεύκην, την πήξονομού. Δια να είδωση και να γνωρίσωση και να στοχαστώση και να εννοήσωση ομού ότι χείρ του Κυρίου έκαμε τούτο και ο Άγιος του Ισραήλ εδημιούργησε αυτό. Παραστήσατε τη δίκη σας, λέγει Κύριος, προφέρετε τα ισχυρά σας επιχειρήματα, λέγει ο βασιλεύς του Ιακώβ. Ας πλησιάσωση και ας δείξωση ημάς τι θέλει συμβεί. Ας αναγγείλωση τα πρότερα τι ήσαν, δια να στοχαστώμεν αυτά και να γνωρίσουμε τα έσχατα αυτών. Ή ας αναγγείλωση προς εμάς τα μέλλοντα. Αναγγείλατε τα συμβισόμενα εις το μετέπειτα, για να γνωρίσουμε ότι είστε Θεοί. Κάμετε τι καλόνι ή κάμετε κακόν, για να θαυμάσομεν και να είδομε νομού. Ιδούς εις είστε ο λιγότερον παρά το μηδέν και το έργο σας χειρότερον παρά το μηδέν. Ώστι σας εκλέγει είναι ευδέλιγμα. Αμήν. Ο Θεός με τον προφητικό του λόγο στρέφει το βλέμμα του όπως συνηθίζει πάντοτε με ιδιαίτερη προσοχή και φροντίδα προς το λαό του, τον λαό της κάθε εποχής τον δικό του και συγκεκριμένα τότε προς τον λαό Ισραήλ. Είναι ο λαός τον οποίον ο Θεός εξέλεξε. Είναι ο λαός τον οποίον ο Θεός πολλαπλασίασε, ευλόγησε, θα τολμούσα να πω εξ αρχής δημιούργησε,
και είναι ο λαός με τον οποίο ο Θεός συνεργάζεται για να εκπληρώσει καταρχάς και να εκπληρώνει πάντοτε το δικό του σχέδιο και το δικό του πρόγραμμα, αλλά είναι και ο Θεός ο οποίος δοξάζεται μέσα στη γη μόνο στο λαό του. Δεν υπάρχει άλλος τόπος να δοξαστεί ο Θεός παρά μόνο ανάμεσα στο λαό του. Μόνο εκεί δοξάζεται ο Θεός. Αλλά στρέφοντας τώρα το βλέμμα του στο λαό, βλέπει ένα λαό που εξαιτίας της ανομίας του, της παράβασής του, ιδιαιτέρως δε της ειδωλολατρίας του, καθώς άλλαξε τη δόξα του αφθάρτου Θεού με ομοίωμα εικόνων και άλλων γλυπτών χειροποίητων έργων, ώστε απομακρύνθηκε εντελώς από την παρουσία του Θεού, από το έργο του Θεού, από το λόγο του και από το θέλημά του, βλέπει ένα λαό ο οποίος τώρα όχι ως τιμωρία ο Θεός αλλά ως εκπαίδευση με επώδυνο τρόπο τον εχμαλώτησε, τον έστειλε εχμάλωτο στη γη του Ναβουγοδονόσορα, τον κατέστησε εξόριστο, ταλαιπωρούμενο και οι οργιζόμενοι εναντίον του υψώνονται, οι αντίδικοί του εμφανίζονται θριαμβευτές και οι πολεμούντες αυτών πάντοτε νικητές. Ένας λαός που πραγματικά ο Θεός τον δημιούργησε, πραγματικά ο Θεός τον ευλόγησε, πραγματικά ο Θεός δοξάστηκε με μεγαλεία, θαυμάσια, τεράστια και σημεία τα οποία έκανε εν το μέσο του λαού αυτού, ιδιαιτέρως καθώς τον έβγαλε από την Αίγυπτο. Αλλά τώρα ο Θεός είναι λυπημένος, ανθρωπίνως λέγω γιατί δεν είναι αληθές, απογοητευμένος, και το αληθές είναι ότι είναι σκεπτόμενος και οργιζόμενος Θεός, ο οποίος όμως είναι αγάπη και τα σχέδιά του είναι η επιστροφή και ξανά η πολλαπλάσια μετά την επιστροφή ευλογία του Θεού προς το λαό αυτό. Γιατί τα χρόνια, ομολογεί ο Θεός, που έφαγε ο βρούχος και η ερησίβη εκ της ανομίας, παράβασης και αμαρτίας του λαού του, ο Θεός τα αντικαθιστά με διπλάσια και τριπλάσια ευλογία όταν ο λαός επιστρέφει με όλη του την καρδιά στο θέλημα του Θεού και δημιουργεί έναν λαό πιο ευλογημένο, πιο άγιο, μακριά από παραβάσεις και ιδιαιτέρως μακριά από την ειδωλολατρία. Σε αυτόν τον λαό λοιπόν, τον εξόριστο, τον εχμαλωτισμένο, τον δούλο των ανθρώπων, τον νικημένο, τον ονειδιζόμενο, ο Θεός μιλάει, απευθύνεται, και απευθύνεται με λόγια απίστευτα που δεν γίνονται. Πρώτα-πρώτα ομολογεί ότι ο λαός αυτός, ο Ισραήλ της εποχής εκείνης, γιατί τώρα υπάρχει ο νέος Ισραήλ της Καινής Διαθήκης, ο Ισραήλ της εποχής εκείνης είναι ο δούλος του, είναι ο εκλεκτός του, τον οποίον αυτός έκλεξε και είναι το σπέρμα του Αβραάμ, του αγαπητού του. Ομολογεί ότι επειδή εγώ σε έκλεξα, σύ τώρα μη φοβάσαι, μη τρομάζεις, θα σε βοηθήσω, θα σε υπερασπιστώ. Μάθε ότι όλοι οι οργιζόμενοι εναντίον σου θα κατεσχυνθούν και θα εντραπούν. Όλοι οι νικητές που σε πολεμούν
θα γίνουν μηδέν και ως εξουθένημα. Και όλοι οι αντίδικοι σου που σε κατηγορούν θα φανιστούν. Και όχι μόνο αυτό, εγώ θα σε ευλογήσω τώρα με μία ιδιαίτερα ένδοξη ευλογία. Θα σε κάνω νέων κοπτερών αλωνιστήριων όργανων οδοντοτών, ώστε να αλωνίσεις τα όρη, να λεπτύνεις τους λόφους και να εξανεμίσεις κάθε εμπόδιο και πρόβλημα, κάθε ζήτημα εχθρικό, κάθε ύψωμα και έργο του εχθρού που στέκεται ένδοξο μπροστά σου, θα το διασκορπίσεις. Και εσύ θα εφραίνεσαι στον Κύριο και εγώ θα δοξάζομαι το μέσο σου. Και μάθε ακόμη ότι κι αν υπάρχουν πτωχοί και ενδεείς ανάμεσά σου και δεν υπάρχει είδωρ να ξεδιψάσουν τη γλώσσα τους, εγώ θα ακούσω την προσευχή τους και την κραυγή τους και θα κάνω μεγαλεία. Θα ανοίξω ποταμούς πάνω στους υψηλούς τόπους, πάνω από τα βουνά. Θα δημιουργήσω πηγές κάτω στις χαράδρες. Θα φυτέψω κέδρους, ακακίες, μυρτιές και ελιές στον έρημο τόπο. Και στην ακατοίκητο γη, και εδώ να προσέξουμε, ο έρημος τόπος και η ακατοίκητος γη είναι η γη Ισραήλ, που δεν υπάρχει κάτοικος εκεί. Στην ακατοίκητο και στην έρημο γη θα βάλω έλατα, πεύκα και πλατάνια. Και θα δουν όλοι, θα γνωρίσουν όλοι, θα σκεφτούν και θα καταλάβουν ότι η χείρ του Κυρίου, εγώ ο Κύριος έκαμα τούτο και εγώ Θεός εδημιούργησα τούτο εκ του μηδενός. Και το μέγα ερώτημα είναι πώς. Πώς μπορεί αυτό να συμβεί σε ένα λαό εξουθενημένο, πραγματικά αδύνατο, ανήμπορο, ένα λαό τελειωμένο, δούλο, εχμάλωτο και εξόριστο, σε λαούς πανίσχυρους, δυνατούς, και εγώ θα το πω πιο πνευματικά σύμφωνα με την Καινή Διαθήκη, πώς θα δημιουργηθεί αυτό μέσα σε ανθρώπους δεμένους από το διάβολο και από τον κόσμο, μέσα σε ανθρώπους εντελώς εξουθενημένους, πλήρως κατεστραμμένους και τέλεια αδυνάτους. Και η απάντηση είναι ότι στο Θεό δεν είναι τα πράγματα όπως εμείς τα βλέπουμε. Ο Θεός έχει σχέδιο. Έχει σχέδιο το οποίο θα το εκπληρώσει. Έχει καλές βουλές. Δεν είναι πως θα ενεργήσει με αυτούς, αλλά είναι πως θα ενεργήσει σε αυτούς. Δεν είναι πως θα ελευθερωθούν και θα θριαμβεύσουν, είναι πως θα τους ελευθερώσει και θα θριαμβεύσει ο Θεός και ο Λόγος Του. Ο Θεός δεν σκέφτεται και δεν βλέπει με τη λογική την ανθρώπινη και τα μάτια τα ανθρώπινα.
έχει καλές βουλές για το λαό του, έστω και αν ο Θεός τον έφερε στην απόλυτη τέλεια εξουθένωση και αδυναμία. Έχει βουλές θριάμβου, έχει βουλές δόξης, έχει βουλές που πραγματικά δεν θα δοξαστεί μόνο ο Θεός αλλά και ο λαός του. Γι' αυτό προκαταβολής κόσμου και μάλιστα πριν από πολλά χρόνια ο Θεός προφήτευσε λέγοντας, ποιος εξήγηρε τον δίκαιον από Ανατολής και προσεκάλεσε αυτόν και οδήγησε τους πόδας αυτού και παρέδωκε εις αυτόν όλα τα έθνη και κατέστησε αυτόν κύριον επάνω σε όλους τους βασιλιάδες. Ποιος παρέδωκε αυτούς εις την μάχεραν όλους τους βασιλιάδες και τα έθνη που ταλαιπώρησαν το λαό Ισραήλ, και μάλιστα όταν μιλάει ο Θεός βασιλιάς στους Χαλδαίους είναι ο Βαλτάσαρ, ο οποίος είναι εχθρός του λαού Ισραήλ, εξουθενώνει, ταπεινώνει τα έντιμα του λαού Ισραήλ και τον ίδιον το Θεό. Ο Θεός όμως έχει το σχέδιό του, έχει προσκαλέσει κύρον το βασιλιά των Μίδων και Περσών για να εκπληρώσει το θέλημά του υπέρ της δόξης του λαού του. Έχει σχέδιο ένδοξο. Δεν το βλέπει ο λαός Ισραήλ, αλλά πρέπει να πιστέψει στο λόγο του Θεού ο λαός Ισραήλ για να το ζήσει. Ο Θεός τον εξόρισε μόνο για 70 χρόνια. Ο Θεός θα τον επιστρέψει ουχή δια δυνάμεως σου, δεν δια ισχύως, αλλά δια του πνεύματος του Κυρίου των δυνάμεων. Το υπόσχεται, το προφητεύει. Και ξαφνικά αυτόν τον οποίον και για τον οποίον είχε προφητεύσει ο Θεός πριν 200-300 χρόνια στο γεγραμμένο λόγο του περί κύρου του βασιλέως, τον οποίον λέγει «εγώ εξέλεξα αυτόν για να υποτάξω όλα τα έθνη μπροστά του, να λύσω πάσαν δύναμη και οσφήν των βασιλέων, να ανοίξω όλες τις πόρτες μπροστά του και οι πύλες που εγώ θα ανοίγω μπροστά του κανείς δεν θα μπορεί να τις κλείσει, γιατί εγώ θα πηγαίνω μπροστά του και όλα αυτά θα τα κάνω για τον Ιακώβ τον δούλον μου και τον Ισραήλ τον εκλεκτό μου. Μάλιστα σε κάλεσα κύρο με το όνομά σου, δικός μου είσαι». Έτσι λοιπόν, ενώ ο Θεός σκέφτεται, προγραμματίζει, ενεργεί, ο λαός Ισραήλ ταλαιπωρείται και δεν έχει καταλάβει τίποτα. Το μόνο που ξέρει είναι ότι ο Θεός τον αγαπάει. Το μόνο που ξέρει είναι ότι ο Θεός είναι παντοδύναμος. Το μόνο που ξέρει είναι ότι ο Θεός τον αποκαλεί δούλο του, εκλεκτό του, και του υπόσχεται μεγαλεία τα οποία ο λαός δεν μπορεί να κάνει και δεν γίνονται με καμία ανθρώπινη δύναμη. Ο Θεός όμως θα την κάνει, θα τα κάνει όλα με το έργο του, με τη δύναμή του, εις εκπλήρωση του λόγου του. Γι' αυτό, αδελφοί αγαπητοί, είναι ανάγκη να εμπιστευόμαστε μόνο το λόγο του Θεού και να ελπίζουμε μόνο στον Κύριο, γιατί καλές βουλές βουλεύεται για κάθε έναν που επεκαλέστη ή επικαλείται το όνομα του Κυρίου και εδόθη σε αυτόν εξουσία, έστω και κάποτε να είναι παιδί του Θεού. Καλές βουλές βουλεύεται ο Θεός και καλές υποσχέσεις έχει ο Θεός και η δόξα του θα αποκαλυφθεί μόνο στον άνθρωπο. Ο άνθρωπος, για να μην είναι δυστυχισμένος, για να μην είναι σε απορία, για να μην ταλαιπωρείται, να εμπιστευθεί το λόγο του και να ελπίζει στον Κύριο. Και αν πάλι δεν εμπιστεύεται το λόγο του και αν πάλι δεν ελπίζει στον Κύριο, πάλι ο Θεός θα κάνει χάρη, θα κάνει έλεος, γιατί έχει καλά σχέδια. Έστω και αν δεν εμπιστεύεται το λόγο του, όμως
Εμείς που είμαστε μέσα και προσευχόμαστε για αυτούς τους ανθρώπους, καλόν είναι να είμαστε βέβαιοι ότι ο Θεός θα ενεργήσει. Θα ενεργήσει με έναν τρόπο που δεν μπορούμε να φανταστούμε. Δεν θα ενεργήσει δι' ημών. Δεν θα ενεργήσει δι' αυτών. Θα ενεργήσει με τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου. Και το αποτέλεσμα θα είναι θαυμαστό, μοναδικό, απερίγραπτο. Ο Κύρος, ο Βασιλιάς όλων των βασιλιάδων επί της γης, που ο Θεός τον έκανε, ο Θεός έφτιαξε την καρδιά του, ο Θεός του μίλησε πολλά χρόνια πριν, ο Θεός είχε προγραμματίσει να τον χρησιμοποιήσει σαν δούλο του, υπέρ του δούλου του Ισραήλ, υπέρ του λαού του. Η βοήθεια του Θεού έρχεται από εκεί που δεν την περιμένεις, έρχεται όταν δεν την περιμένεις, έρχεται όμως ακριβώς, όχι κατά τύχη ούτε κατά λάθος, ακριβώς προγραμματισμένη στον τρόπο, στο χρόνο και στον τόπο, και εμείς να ελπίζουμε σήμερα στο έλεος του Θεού, να ελπίζουμε σήμερα στη χάρη του Θεού, να ελπίζουμε σήμερα στη δύναμη του Θεού. Μη λυπάσαι, μη θλίβεσαι, έχει σχέδιο ο Θεός. Καλές βουλές βουλεύεται ο Θεός. Χαίρεται που σ' ακούει να προσεύχεσαι. Χαίρεται ακόμη πιο πολύ όταν σε βλέπει με πίστη στο λόγο του, με ελπίδα στην αγάπη του, να τον εμπιστεύεσαι και να τον δοξάζεις τώρα πριν δοξαστεί. Τότε που θα τον δοξάζεις, γιατί θα βλέπεις τώρα να τον δοξάζεις διαπίστεως και με ελπίδα, γιατί ο Θεός είναι αγάπη και ενεργών θα ενεργήσει θαυμασίως, με μεγαλεία, ξαφνικά. Τότε που δεν περιμένεις, τότε που δεν ξέρεις, τότε πιθανόν που έχασες και την τελευταία σου ελπίδα. Γι' αυτό πίστευε στο Λόγο του Θεού, έλπιζε στην αγάπη του Θεού. Ο Θεός θα κάνει μεγαλεία. Αμήν.